Public School. Ερωτήσεις κατανόησης. Λέει, σε κάθε μια από τις παρακάτω περιπτώσεις να κυκλώσετε το γράμμα α, λέει, α, αν ο ισχυρισμός είναι αληθής, και το γράμμα ψ, αν ο ισχυρισμός είναι ψευδής, δικαιολογώντας συγχρόνως την απάντησή σας. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση, η ένα. Ισχύει ότι το ολοκλήρωμα από α έως β της f του χ συν g του χ δε χ είναι ίσο με το ολοκλήρωμα από α έως β της f του χ δε χ συν το ολοκλήρωμα από α έως β g του χ δε χ. Δηλαδή, μου λέει στο πρώτο ερώτημα, εδώ στην πρώτη ερώτηση αν θέλετε, ότι αν εσύ έχεις το ολοκλήρωμα από α έως β και έχεις το άθροισμα 2 συναρτήσεων προς ολοκλήρωση, τι, σπάει το άθροισμα των ολοκληρωμάτων των συναρτήσεων. Ναι, γιατί αυτή είναι η απλή ιδιότητα, έτσι, η απλή ιδιότητα του αθροίσματος. Δηλαδή, όπως στο άθροισμα συμβαίνει κάτι τέτοιο, έτσι και το άθροισμα των συναρτήσεων, έτσι, προς ολοκλήρωση, οδηγείται στο άθροισμα των ολοκληρωμάτων των συναρτήσεων αυτών. Κατά συνέπεια, είναι αληθής. Για όμως το δεύτερο. Τι λέει το δεύτερο εδώ. Λέει, ισχύει ότι το ολοκλήρωμα από α έως β του γινωμένου f του χ επί g του χ δε χ, του γινωμένου του συναρτήσεων προς ολοκλήρωση, ίσο με το ολοκλήρωμα από α β της f του χ δε χ, επί το ολοκλήρωμα από α β g του χ δε χ. Δηλαδή, με λίγα λόγια, το άθροισμα, προσέξτε, για να δούμε λίγο έτσι κατανοητά, το άθροισμα τι, του γινωμένου συναρτήσεων στο διάστημα από α β είναι ίσο με το τι, με το άθροισμα για την κάθε μία και μετά σε γινόμενο. Μα δεν γίνεται αυτό. Ξέρετε, αυτό είναι το λάθος που πρέπει να τα αποφεύγουμε, έτσι. Δηλαδή, δεν είναι δυνατόν να συμβεί κάτι τέτοιο. Άρα, αυτή είναι ψευδής.